Ένα διαφορετικό θέαμα είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν όσοι βρέθηκαν στην πίστα Kart Mania κατά τη διάρκεια της σκοπής πρωτοχρονιάτικης πίτας των φίλων μηχανοκίνητου αθλητισμού Πάτρας. Όπως βλέπετε και το Ionian είναι εδώ και η Filba είναι εδώ και το PMS είναι εδώ και η Κιβωτός Αγάπης που είναι το ωφελούμενο ίδρυμα της σκοπής της πίτας της Filba είναι εδώ. Από την πλευρά του Δήμου στηρίζουμε όλο τον αθλητισμό και το μηχανοκίνητο που είναι και συναρπαστικός. Είμαστε με τη Filba σε συνεργασία. Ξέρετε όλοι τις δυσκολίες που περνάει το Ίδρυμα και όλα τα Ιδρύματα βέβαια, καθώς ο ΕΟΠΗ δεν έχει δώσει από τον Νοέμβρη χρήματα στα Ιδρύματα και δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε στις υποχρεώσεις. Για ακόμη μία χρονιά οι εκδηλώσεις είχαν και φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Αρκετοί ήταν αυτοί που προσέφεραν από το ειστέρημά τους είδη που τα παιδιά της Κιβωτού της Αγάπης θα έχουν ανάγκη, όπως τρόφιμα και παιδικά ρούχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την ιδιοκτησία και τα παιδιά από το Ionian Channel που τους έχουμε πάντα κοντά μας και συμπαραστάτες στις εκδηλώσεις μας. Πολύ σπουδαία εκδήλωση, δείχνει ξεκάθαρα ότι οι άνθρωποι του αυτοκινήτου, οι άνθρωποι που ασχολούνται ενεργά με το μηχανοκίνητο αθλητισμό έχουν και ευαισθησίες. Η περιφέρεια στέκεται πάντα αρρωγός σε όσες προσπάθειες, όσες εκδηλώσεις κάνουν από τη Filba. Είναι σημαντικό να πούμε ότι η πόλη μας αγκαλιάζει την Κιβωτό Αγάπης με έβραχτη αγάπη. Όχι με λόγια που γράφονται και σβήνονται, αλλά με έργα που μένουν στις καρδιές και δίνουν ουσία. Και έτσι αλλάζει η ζωή και αποκτάει μεγαλύτερη φαντασία. Αυτοκίνητα, αντίκες και κάρτ έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό για τον απόλυτο σκοπό.